Μοναστήρια μοναδικής ομορφιάς και θρησκευτικής κατάνοιξης σε απόσταση αναπνοής από την Αθήνα. Μερικές φορές έχουμε ανάγκη από λίγη γαλήνη, ηρεμία, αλλά τεράστια όρεξη για προσευχή και στοργή κοντά στο Θεό. Ποιος είπε όμως ότι όσοι ζουν στην πιο κουραστική πόλη και στο άγχος της δεν έχουν το δικαίωμα να βρεθούν σε χρόνο 0 σε ένα κοντινό μοναστήρι γύρω από την Αττική? Παρακάτω θα δείτε μερικά από αυτά, τα οποία θα εξυπηρετούσαν απόλυτα τον χρόνο σας και την ανάγκη σας για ψυχική γαλήνη και προσευχή. Μονή Αστερίου. Η Μονή Αστερίου βρίσκεται στην περιοχή του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου και είναι κτισμένη σε μια κατάφυτη τοποθεσία. Σύμφωνα με τις ιστορικές πηγές, η Μονή ιδρύθηκε τον 5ο αιώνα. Μονή Πεντέλης. Η Μονή Πεντέλης είναι ένα από τα μεγαλύτερα και πλουσιότερα μοναστήρια της Ελλάδας. Ιδρύθηκε το 1578 από τον Αρχιεπίσκοπο Τιμόθεο και είναι αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Την περίοδο της τουρκοκρατίας, η Μονή αποτέλεσε ένα από τα κύρια πνευματικά κέντρα της Αθήνας. Ακόμη και σήμερα σώζονται μαρμάρινα και ονόκρανα, μαρμάρινες βάσεις και άλλα υπολείμματα αρχαίων κτισμάτων. Μοναστήρι Άγιος Κυπριανός. Σε απόσταση 2 χιλιόμετρα βόρεια του Δήμου Φυλής, σε υψόμετρο 500 μέτρων, υπάρχει το αντρικό μοναστήρι του Αγίου Κυπριανού και Ιουστίνης, που ιδρύθηκε το 1961. Μονή Οσίου Εφραίμ, Νέα Μάκρη. Ένα από τα παλιότερα μοναστήρια της Αττικής είναι αυτό στο όρος των Άμωμων. Τοποθεσία γνωστή σήμερα ως Νέα Μάκρη. Πολλοί μοναχοί και ιερείς έμειναν εκεί και προσευχήθηκαν στον Κύριο. Ένα βράδυ, διαβάζοντας τον Εσπερινό ηγουμένη, άκουσε βήματα. Ο ήχος ερχόταν από τον τάφο, μετά από τον περίβολο και έφτανε ως την πόρτα της εκκλησίας. Εκεί πρωτοαντίκρισε τον Άγιο, ψηλός, με μάτια μικρά στρογγυλά, με μακριά μαύρα γένια που έφταναν στο λαιμό, ντυμένος με τη μοναχική αμφίεση. Στο ένα χέρι είχε μια φλόγα και με το άλλο ευλογούσε. Την επόμενη κιόλας μέρα, η ηγουμένη καθάρισε τα οστά και τα τοποθέτησε σε μια θηρίδα στο ιερό του ναού. Το ίδιο βράδυ φανερώθηκε στον ύπνο της ο Άγιος και την ευχαρίστησε και της φανέρωσε και το όνομά του, Εφραίμ. Μονή Οσίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου. Η Μονή Οσίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου βρίσκεται στη Λυκόβρηση. Έρχονται από όλες τις γωνιές της Ελλάδας για να προσκυνήσουν και να προμηθευτούν το μήλο που, αν συνδυαστεί με νηστεία πίστη και υπομονή και θέλει και αγία, φέρνει αποτέλεσμα στις προσευχές τους. Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου Προδρόμου. Στην άκρη μιας χαράδρας, στη δυτική πλαγιά του Ημιτού, κοντά στα αρχαία λατομεία Καρά, βρίσκεται η Μονή του Αγίου Ιωάννη του Καρέα, μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρων μακριά από τον ομώνυμο οικισμό. Η χρονολογία ίδρυσης της Μονής είναι άγνωστη. Η πρώτη έμεση αναφορά της εντοπίζεται στον 11ο ή 12ο αιώνα. Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννη Θεολόγου. Σε ένα πλάτωμα με εξαίρετη θέα προς το λεκανοπέδιο της Αθήνας, στους βόρειους πρόπεδους του Ημιτού, βρίσκεται η Μονή του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, που κάποτε θα ήταν περισσότερο απομονωμένη από την πόλη, αλλά σήμερα απέχει μόλις λίγα μέτρα από τα τελευταία σπίτια της περιοχής Παπάγου. Η χρονολογία και οι συνθήκες ίδρυσής της παραμένουν άγνωστες, καθώς οι γραπτές πηγές για την ιστορία της είναι ελάχιστες. Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου Προδρόμου Κεσαριανής. Ανηφορίζοντας από το κέντρο της Κεσαριανής προς τους πρόποδες του Ημιτού μέσω της κεντρικής λεωφόρου Εθνικής Αντιστάσεως, λίγο μακρύτερα από τα τελευταία σπίτια και απέναντι από το νεκροταφείο, συναντά κανείς τη Μονή του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, κτισμένη μέσα στο πανέμορφο καταπράσινο δάσος από πεύκα και κυπαρίσια. Η ιστορία της φτάνει τουλάχιστον στο 16ο αιώνα, ίσως και ακόμη παλαιότερα, συμβαδίζοντας με την ιστορία των υπόλοιπων μοναστηριών του Ημιτού. Η Μονή σήμερα λειτουργεί ως γυναικεία και πανηγυρίζει στις 29 Αυγούστου. Ιερά Μονή Δαφνίου. Στη δυτική είσοδο του λεκανοπεδίου της Αθήνας, στις παρυφές του άλσους Χαϊδαρίου, επί της λεωφόρου Αθηνών, βρίσκεται το μεγαλύτερο βυζαντινό μοναστήρι της Αττικής, η Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου, γνωστή ως Μονή Δαφνίου. Στο εσωτερικό του ναού δεσπόζουν τα λαμπρά ψηφιδωτά, στα οποία οφείλει τη μεγάλη φήμη της η Μονή. Οι λίγες τοιχογραφίες που σώζονται στο ναό είναι μεταγενέστερες και ανάγονται στο 17ο και 18ο αιώνα. Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Κυνηγού. Στο πλάτωμα ενός δασόδους λόφου, στη βόρεια άκρη της κορυφογραμμής του Ημιτού, σε στρατηγική θέση με πανοραμική θέα προς την Αθήνα και την πεδιάδα των Μεσογείων, βρίσκεται η Μονή του Αγίου Ιωάννου του Κυνηγού. Είναι γνωστή και ως Μονή του Προδρόμου ή των Φιλοσόφων ή του Κυνηγού των Φιλοσόφων. Ιδρύθηκε στις αρχές του 12ου αιώνα, όταν ένας μοναχός της ομώνυμης Μονής της Κορτινίας εγκαταστάθηκε στην Αθήνα. Αφιερώθηκε στη μνήμη του Προδρόμου, όπως και η Μονή της Κορτινίας, και πήρε την επωνυμία των Φιλοσόφων λόγω της προέλευσης του ιδρυτή της. Σήμερα η Μονή είναι γυναικείο κοινόβιο και πανηγυρίζει στις 29 Αυγούστου.
Ιερά Μονή Εσοδείων της Θεοτόκου. Στη δυτική πλαγιά του ημιτού, κρυμμένη σε κατάφυτη ηλιακή κοιλάδα, βρίσκεται η Ιερά Μονή των Εσοδείων της Θεοτόκου, γνωστή ως Μονή Κεσαριανής, ονομασία που αναφέρεται πρώτη φορά στις αρχές του 13ου αιώνα, αλλά η προέλευσή της παραμένει ανεξακρίβωτη. Το μοναστηριακό συγκρότημα περιβάλλεται από ψηλό περίβολο με δύο πύλες, μία δυτικά και μία ανατολικά, όπου υπάρχει πηγή της Κρυοκεφαλής. Η Μονή είναι αρχαιολογικός χώρος υπαγόμενος στο Υπουργείο Πολιτισμού.